Τώρα που ήρθες στη μονή μας, ταπεινό σου προσευχή σου, ο ηγούμενος μας θέλει οβολό για την ψυχή σου. Θέλει τάμα η ευχή σου, προσευχή αμαρτία, την ταρήφα θα στην πούμε όταν έχουμε απαρτία. Μας πουν άλθουν οι αδελφοί μας, θα σου πω την ιστορία της μονής μας της δοσμένης στην Παρθένο τη Μαρία. Την ευχή σου, δέσποτα. Ο ηγούμενος μας έχει ένα Άγιο πεζό, με ένα Άγιο τιμόνι και ένα Άγιο ταμπλό, και σε μένα έχει πάρει ένα Άγιο τουσόν για να ψέλνω στους Αγίους τάσα εκ των σών. Κι όσο για τα χρήματα στα αποκρυφά βιβλία, ξέρω και μια τραπέζα που δεν είναι Αγία. Κι όσο για τα χρήματα στα αποκρυφά βιβλία, ξέρω και μια τραπέζα που δεν είναι Αγία. Η μονή μας έχει πάρει ένα Άγιο κουμπαρά, να μπορεί να κάνει πάντα κάποια Άγια αγορά. Κι όταν άλλοι παίξαν φούσκες, πήρε Άγιες μετοχές, και από τα Άγια κέρδη πήρε 2 Άγιες Μερσεντές. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Κι όσο για τα χρήματα στα αποκρυφά βιβλία, ξέρω και μια τραπέζα που δεν είναι Αγία. Κι όσο για τα χρήματα στα αποκρυφά βιβλία, ξέρω και μια τραπέζα που δεν είναι Αγία. Τη μονή μας κυνηγάνε 2 παιδιά του σατανά, πως τα Άγια κτήματά της δεν ανήκουν πουθενά. Τα Άγια τα χαρτιά της έχουν Άγια υπογραφή και 2 Άγιες φραγίδες από τον κατακτητή. Κι έτσι πήγαμε με θάρρος σε έναν Άγιο υπουργό, και στον Άγιο δικηγόρο δώσαμε Άγιο ποσοστό. Κι όταν ήρθε στη μονή μας το χαρτί το υπουργικό, ο ηγούμενος μας είπε: είδομεν το φως το αληθινό, ελάβομεν πνεύμα επουράνιου. Κι όσο για τα χρήματα στα αποκρυφά βιβλία, ξέρω και μια τραπέζα που δεν είναι Αγία. Κι όσο για τα χρήματα στα αποκρυφά βιβλία, ξέρω και μια τραπέζα που δεν είναι Αγία. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς.